Σε ένα μπολ βάζουμε το καλαμποκέλαιο, το χυμό πορτοκάλι, το χυμό λεμονιού, το τσίπουρο, τη ζάχαρη, τη σόδα μαγειρικής, την κανέλα, το γαρίφαλο, το baking powder, το σουσάμι και ανακατεύουμε πολύ καλά. Τέλος προσθέτουμε λίγο το αλεύρι ζυμώνοντας ελαφρά μέχρι να σχηματιστεί μια ευκολόπλαστη μαλακή ζύμη, χωρίς βέβαια να κολλάει στα χέρια μας. Σκεπάζουμε τη ζύμη και την αφήνουμε για μισή ώρα να ξεκουραστεί. Παίρνουμε λίγη ζύμη στο μέγεθος ενός καρυδιού και πλάθουμε μπαστούνάκι 10 εκατοστών και σε πάχος ενός δαχτύλου. Τα τυλίγουμε με μπόλικο σουσάμι και τα τοποθετούμε στη λαμαρίνα του φούρνου μας με αντικολλητικό χαρτί. Τα ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 190 βαθμούς στον αέρα για 25 λεπτά ανάλογα το φούρνο μας. Αφού ψηθούν τα αφαιρούμε από το φούρνο και τα αφήνουμε μέσα στη λαμαρίνα να κρυώσουν εντελώς, να σταθεροποιηθούν για να μην μας σπάσουν. Τα διατηρούμε σε αεροστεγές σκεύος. Καλή επιτυχία! Και αν θέλεις να δεις και να φτιάξεις άλλη μία υπέροχη νηστίσιμη συνταγή, δες τα καλτσουνάκια μου εδώ.